Παιδιά, μόλις ήρθα από μπάλα, πάω σπίτι να κάνω παγοθεραπεία. Θέλω να βάλω πάω στα πόδια με νερό και έχω να σας πω κάτι. Ένα λεπτό να ετοιμάσω το πάγο με το νερό. Αρχικά πίνω μπόλικο νερό γιατί πέθανα ρε. Έπαιζα κάπου 3 ώρες μπαλά και έχω πτώμα. Πίνουμε νερό τώρα. Ναι, αλλά πρωτού κάνω όλα αυτά ας αλλάξω ρούχα γιατί υδρωμένος, full. Γι' αυτό πάμε να αλλάξουμε. Έτοιμη η απογοθεραπεία. Το σολτάκι δεν το άλλαξα, διότι θα κάνω απογοθεραπεία και πάμε να φτιάξουμε το νερό με το πάγο και σε λίγο θα έχει βίντεο. Και για λεκάνη αυτό είχα ρε παιδιά, αυτό έβαλα. Τι να κάνω, αυτό είχα. Και τώρα πάμε να βάλουμε το πάγο. Και ετοιμαζόμαστε για παγοθεραπεία. Πέρα έχουμε πιτσατούλα να σκουπίσουμε τα πόδια μας. Και έτοιμοι. Είναι παγωμένο τώρα. Και μετά θα βάλω τσιρότι γιατί όπως κοιτάτε εδώ πέρα έχει κοκκινιάσει και δεν μπορώ να δίνω πάσες. Δεν μπορώ να κάνω σουτ. Και εμείς την αράζουμε εδώ πέρα για καμιά μισή ώρα και μόλις τελειώσω θα βάλω τσιρότι εκεί πέρα στο πόνο που με πονάει. Και παιδιά, ετοιμαστείτε για να κάνω βίντεο. Δεν θα σας πω τι βίντεο είναι, θα το δείτε. Και έπαιξα και κούρμα, το. Και εμείς τα λέμε στο βίντεο. Bye!